Κάθε θεατρικό έργο που δεν έχει μονάχα την τάση να κάνει λεφτά, έχει κάποια τάση, έγραφε ο Μπρέχτ. Και συμπλήρωνε ότι στη μεγάλη τέχνη το φρόνημα και το ταλέντο είναι εξίσου σημαντικά. Αυτό ισχύει με το παραπάνω στη δική του περίπτωση. Ο Μπρέχτ ποτέ δεν φοβήθηκε να βάλει στην τέχνη του την πολιτική. Πίστευε ότι η τέχνη δεν υπηρετεί την πολιτική, αλλά αποτελεί μέρος της. Ούτε στιγμή δεν επέτρεψε τον εαυτό του να ξεχαστεί σε ρεμβασμούς και ενδοσκοπήσεις. Ακόμα και το συνήθως κοφτό, λιτό, πολεμικό ύφος του αποτελεί πολιτική στάση. Τη στάση της ταξικής πάλης που δεν επιδέχεται διακοσμήσεις και γαρνιρίσματα. Έτσι και ο Μπρέχτ οφείλει το μεγαλείο της τέχνης του όχι μόνο στο αναμφισβήτητα δραματουργικό ποιητικό ταλέντο του και στη βαθιά μαρξιστική του μόρφωση, αλλά και στο υψηλό πολιτικό του φρόνημα, που παρά ορισμένες εστάσεις του σε πλευρές των πολιτικών και αισθητικών κατευθύνσεων του Κομμουνιστικού Κόμματος της Σοβιετικής Ένωσης, που με τον χρόνο αποδείχτηκαν σωστές, το υπηρέτησε με συνειδητή πειθαρχία και αυταπάρνηση. Σε καιρούς που τους έσκιαζε η φοβέρα, με την ραγδαία άνοδο του ναζισμού, την τρομοκρατία και το ανελαίητο διωγμό ειδικά των κομμουνιστών, όταν οι φιλικά προσκύμενοι στον κομμουνισμό διανοούμενοι, παραλυμμένοι από το φόβο, εγκατέλειπαν, εκείνος τον ακολουθούσε στο τέλος. Υπήρξε κάτι σαν σταθερό ιδεολογικό στήριγμα, σαν ένας φάρος για τους συντρόφους του. Κατά το γνωστό συγγραφέα Πέτερ Βάις, η στάση του Μπρέχτ πήγαζε από την ικανότητά του να βλέπει πιο πέρα από τα συμβάντα, επειδή διέθετε ιστορική προοπτική. Δηλαδή μια βεβαιότητα ότι κανένα εμπόδιο, κανένα πισωγύρισμα δεν θα μπορέσει να ανακόψει τελικά τον ιστορικό βηματισμό της ανθρωπότητας προς ένα ανώτερο κοινωνικό σύστημα, το σοσιαλιστικό-κομμουνιστικό. Και αυτή του η πεποίθηση ήταν ακλόνητη, γιατί δεν βασιζόταν σε συναισθηματικές εξαρτήσεις και πίστη τυφλή, αλλά σε μια επιστημονικά θεμελιωμένη και πρακτικά επιβεβαιωμένη μετά την Οκτωβριανή Σοσιαλιστική Επανάσταση, αναγκαιότητα της ιστορίας, που ωστόσο για να είναι αναγκαιότητα, απαιτεί πρακτική δράση των ανθρώπων συμπεριλαμβανομένου και του εαυτού του. Άλλωστε, η διαλεκτική τον είχε διδάξει πως τίποτα δεν είναι αιώνιο. Διανοητική ήταν αρχικά η σταδιακή του από το 1926 προσέγγιση προς την κομμουνιστική ιδεολογία μέσα από την παθιασμένη μελέτη του στα έργα των κλασικών του μαρξισμού. Γύρω στο 1930 πήρε ανοιχτά θέση υπέρ της πάλης της εργατικής τάξης με την καθοδήγηση του Κομμουνιστικού Κόμματος, που την εκφράζει ξεκάθαρα στο έργο του «Το μέτρο ή η απόφαση». Στον διαλεκτικό και ιστορικό ελισμό, σε αυτή την πιο προωθημένη θεωρία που δημιούργησε η ανθρώπινη διάνοια, αφομοιωμένη μάλιστα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, στήριξε τη μεγαλοφυή σύλληψή του για την αξεπέραστη ως τις μέρες μας νέα θεατρική τέχνη. Η βαθιά μαρξιστική γνώση του είναι που του επέτρεψε να ανατρέψει όλα τα θεατρικά καθιερωμένα, να πραγματοποιήσει μια ιστορική τομή, ένα διαλεκτικό ποιητικό άλμα ανάμεσα στο παλιό, κλασικό και το σύγχρονο θέατρο, να γίνει ο θεμελιωτής μιας ολόκληρης στρατηγικής για την πρωτοπόρα τέχνη και ο πιο επιστημονικά ακριβής εισηγητής μιας γνήσιας μαρξιστικής αισθητικής. Δεν μπορεί παρά να προκαλεί θαυμασμό η τόλμη αλλά και η ικανότητά του να μετατρέπει τη μαρξιστική θεωρία σε ποίηση, να διατυπώνει τη σκέψη του Μάρξ, του Έγκελς, του Λένιν με λόγο περιεκτικό και απέριτο, προπαντός να εφαρμόζει τη μαρξιστική σκέψη στο περιεχόμενο, τη μορφή, αλλά και στις τεχνικές του θεάτρου του. Η κεντρική απέτησή του
για τη νέα κοινωνική λειτουργία της δραματουργίας, σύμφωνα με την οποία το θέατρο δεν πρέπει να αρκείται στην αναγνώριση της πραγματικότητας, αλλά και να την αλλάζει, αντλεί την καταγωγή της από την αντίστοιχη του Μάρξ για τη φιλοσοφία, ότι οι φιλόσοφοι δεν αρκεί να ερμηνεύουν την πραγματικότητα, αλλά και να την αλλάζουν. Βέβαια, ο Μπρέχτ δεν είχε την αυταπάτη ότι το θέατρο μπορεί να αλλάξει την πραγματικότητα. Το θέατρο δεν μπορεί να αντικαταστήσει τον ταξικό αγώνα έξω από αυτό, αντίθετα τον προϋποθέτει. Για να μπορεί να επιδράσει στις συνειδήσεις, χρειάζεται μια σταθερή σύνδεσή του με το εργατικό κίνημα. Έτσι, στόχος του μπρεχτικού θεάτρου είναι να προετοιμάζει τις δυνάμεις που είναι προορισμένες να πραγματοποιήσουν τον κοινωνικό μετασχηματισμό, προκαλώντας, διεγείροντας και οργανώνοντας τις διαθέσεις τους γι' αυτό. Ή σύμφωνα με την μπρεχτική ορολογία, να καλλιεργήσει την κριτική στάση, την αγωνιστική δηλαδή παρόρμηση για κατάργηση του εκμεταλλευτικού συστήματος, κάπου λέει ότι η κριτική στάση είναι η επανάσταση, και την παρεμβατική σκέψη, όπως αποκαλούσε το είδος της σκέψης που ενεργοποιεί σε κοινωνική και πολιτική δράση. Με άλλα λόγια, το έργο του Μπρέχτ δεν είναι μια στεγνή διδαχή ηθικών υποδείξεων και παροτρύσεων υπέρ του σοσιαλισμού. Το έργο του Μπρέχτ δημιουργεί ερωτήματα, εισάγει ρογμές, δεν δίνει όμως άμεσα απαντήσεις, αλλά καλεί το κοινό σε συμμετοχή, σε προσπάθεια, σε αγώνα για να τις βρει μόνο του. Και είναι αλήθεια ότι ένα τέτοιο θέατρο όχι μόνο δεν παρετείται από τη συγκινησιακή επίδραση όπως του καταλογίζεται, αντίθετα καλλιεργεί τις πιο δυνατές και βαθιές συγκινήσεις. Την ανυπέρβλητη χαρά και τον ενθουσιασμό της ανακάλυψης, αλλά και την πιο απολαυστική, την πιο ανθρώπινη ιδιότητα του ανθρώπου, που είναι η δημιουργική του δύναμη. Το γεγονός ότι ο Μπρέχτ αντιπαθούσε τα ανοιχτά προπαγανδιστικά έργα, κάθε άλλο σημαίνει ότι άφηνε ελεύθερο το κοινό να αποφασίζει. Αντίθετα, με το μοντέλο της ζωής που παρασταίνει στη σκηνή, το καθοδηγεί μεθοδικά για να μπορεί να συνειδητοποιήσει τη θέση του στην κοινωνία και να υιοθετήσει από μόνο του τη σωστή στάση, αυτή δηλαδή που αντιστοιχεί στο συμφέρον του μέσα στις συγκεκριμένες ιστορικές και κοινωνικές συνθήκες. Τη μεευτική που χρησιμοποιεί ο Μπρέχτ για το κοινό του δεν θα ήταν υπερβολή να ισχυριστεί κανείς ότι την εφάρμοζε πρώτα-πρώτα στον εαυτό του. Ίσως και η θεατρική μεθολογία του να στηρίζεται στην προσωπική του εμπειρία από τον τρόπο που προσέγγισε το κομμουνιστικό κίνημα. Έτσι, ένα από τα πιο συχνά ερωτήματα που επεξεργάζεται στο τριαντάτομο έργο του είναι γιατί ο λαός δεν εξεγείρεται όταν τα κακουργήματα πέφτουν πάνω του σαν τη βροχή. Η βαθύτερη αιτία κατά τον Μπρέχτ, μετά βέβαια από τον Μάρξ, πρέπει να αναζητηθεί στο ότι στον καπιταλισμό ο εκμεταλλευτικός χαρακτήρας των σχέσεων παραγωγής σκεπάζεται, παίρνοντας τη μορφή της ανταλλαγής εμπορευμάτων. Η σκλαβιά των ανθρώπων είναι κρυφή και συσκοτίζεται ακόμη περισσότερο από την κυρίαρχη ιδεολογία που τη βαφτίζει ελευθερία. Την αλήθεια για την πραγματικότητα δεν μπορούν να την αντλήσουν οι άνθρωποι ατομικά και αυθόρμητα μέσα από την εμπειρία τους. Εδώ χρειάζεται η επιστήμη. Το επιστημονικό βλέμμα πάνω στη φύση πρέπει να στραφεί και πάνω στην κοινωνία. Έτσι ρίχνεται στην προσπάθεια η επιστήμη της κοινωνίας, ο διαλεκτικός και ιστορικός υλισμός, αλλά και η θεωρία της επανάστασης, μέσα από την τέχνη, με τρόπο απολαυστικό και διασκεδαστικό, να γίνει κτήμα της τάξης που θα τη χρησιμοποιήσει για να εξανθρωπίσει την κοινωνία. Μόνο έτσι η κυριαρχία του ανθρώπου πάνω στη φύση, που κάτω από την καπιταλιστική ιδιοκτησία μετατρέπεται σε πηγή δυστυχίας, θα γίνει πηγή ευτυχίας για όλη την ανθρωπότητα. Η βασικότερη προϋπόθεση για την επιστημονική πρόσληψη του κόσμου και τη διαμόρφωση παρεμβατικής σκέψης είναι κατά τον Μπρέχτ να φωτίζονται οι αιτίες των φαινομένων. Θεμέλιο της μεθοδολογίας του και απαράβατη αρχή του
είναι ότι το καλλιτεχνικό έργο έχει κοινωνικό καθήκον να φανερώνει σε κάθε κατάσταση τις κοινωνικές ταξικές εξαρτήσεις της. Στο έργο του η οικονομία βρίσκεται πίσω από την πολιτική και η ταξική πάλι πίσω από την ιστορία. Οι σχέσεις παραγωγής, δηλαδή οι σχέσεις ιδιοκτησίας, έχουν το προβάδισμα στην αποκάλυψη της αιτίας των ανθρώπινων συμπεριφορών, καθώς μόνο παίρνοντας υπόψη την παραγωγή μπορούμε να διακρίνουμε με νόημα τις τάξεις, όπως γράφει. Αλλά ταυτόχρονα δεν υποτιμά τις υπόλοιπες κοινωνικές σχέσεις, ηθικές, νομικές, πολιτικές, αισθητικές, επιστημονικές, που τις διαμορφώνει σαν συγκρούσεις συμφερόντων ανάμεσα σε τάξεις. Οι δε ατομικές αντιθέσεις αποτυπώνονται σαν κοινωνικές ταξικές και όχι σαν ψυχολογικές αντιδράσεις και ιδιομορφίες. Άλλωστε, το μπρεχτικό διαλεκτικό έργο, σε αντιπαράθεση με το κλασικό, δεν προβάλλει τις ιδέες ή τα συναισθήματα των ηρώων, αλλά τη συμπεριφορά τους και τις απόψεις τους, στο βαθμό πάντα που αυτές έχουν κοινωνική και ιστορική σημασία, είναι δηλαδή χαρακτηριστικές και αντιπροσωπευτικές. Διαπιστώνοντας ο Μπρέχτ ότι μια από τις πιο σοβαρές δυσκολίες που πρέπει να υπερνικηθεί για να κινητοποιηθεί ο εργαζόμενος λαός είναι η εξοικείωσή του με την καταπιεσμένη ζωή του, με τις πακτωμένες από αιώνες εκμεταλλευτικής χρήσης απαρασάλευτες αλήθειες και πεπιθήσεις, στάσεις και συμπεριφορές, θεωρεί ότι πρώτο βήμα για μια επιστημονική ματιά πάνω στην πραγματικότητα είναι να κατανοηθεί πως δεν είναι ακλόνητη και αιώνια. Κινείται και μεταβάλλεται διαρκώς και μάλιστα η κίνησή της προς τη μια ή άλλη κατεύθυνση δεν είναι ανεξάρτητη από τη δική μας στάση. Έτσι επιστρατεύει αυτό που αποκαλεί παραξένισμα. Το να βλέπει δηλαδή κανείς με καινούργια ματιά, με έκπληξη, όσα τόσα χρόνια θεωρούσε δεδομένα και απαράβατα. Ό,τι νομίζαμε φυσικό, θα πρέπει να φαίνεται παράδοξο. Ό,τι έμοιαζε αιώνιο, να φαίνεται παραδικό. Η μοίρα των ανθρώπων να χάνει τον αναπότρεπτο χαρακτήρα της και να φανερώνονται οι ανθρώπινες αιτίες της. Ή όπως ο Μπρέχτ μας καλεί ποιητικά να πράξουμε στο διδακτικό έργο του «Η εξαίρεση και ο κανόνας», ψάξτε να δείτε την ανάγκη πέρα από τη συνήθεια. Θερμά παρακαλούμε, αφύσικα να βρείτε αυτά που γύρω μας αδιάκοπα συμβαίνουν. Πράγματι, το να παρουσιάζονται σε σκηνή χαρακτήρες που παρόλες τις συμφορές που συσσωρεύονται στο κεφάλι τους επιμένουν στο συμβιβασμό με τη μίζερη και δυστυχισμένη ζωή τους, φτάνοντας να επιδοκιμάζουν τους εκμεταλλευτές τους, δεν μπορεί παρά να προκαλεί την έκπληξη, τη διαμαρτυρία, τον νύκτο, την αγανάκτηση, την οργή του θεατή. Και από αυτό δεν είναι μεγάλη απόσταση τα παθήματα στη σκηνή να του γίνουν μαθήματα ζωής και να τον αλλάζουν. Με λίγα λόγια, παράλογος και αφύσικος, αντίθετος με τα συμφέροντα των καταπιεσμένων, προημών μιας ταξικής κοινωνίας είναι ο καπιταλισμός. Αντίθετα, ο κομμουνισμός είναι το λογικό και το απλό, που όμως είναι δύσκολο να γίνει, όπως έγραφε ο Μπρέχτ. Ασφαλώς, είχε υπόψη του το σχετικό απόσπασμα του Έγγελς από το κλασικό έργο του Λουδοβίκος Φόερμπαχ και το τέλος της κλασικής γερμανικής φιλοσοφίας, σύμφωνα με το οποίο ό,τι είναι πραγματικό στο επίπεδο της ανθρώπινης ιστορίας γίνεται με τον καιρό παράλογο και ό,τι είναι λογικό στα κεφάλια των ανθρώπων προορίζεται να γίνει πραγματικό όσο και αν αντιφάσκει στην πραγματικότητα που υπάρχει φαινομενικά. Από το ίδιο απόσπασμα φαίνεται πως ο Μπρέχτ εμπνεύστηκε και την αποκαλούμενη ιστορικοποίηση, τη θεατρική απόδειξη ότι το παρελθόν ήταν διαφορετικό από το παρόν και ότι αφού το παρελθόν έχει αλλάξει, μπορεί επίσης να αλλάξει και το παρόν. Ή αλλιώς, το παρελθόν να κρίνεται από τη σκοπιά των κατακτήσεων του σήμερα και από τις κατακτήσεις του αύριο να παρουσιάζεται η σημερινή εποχή σαν εποχή ιστορική, παροδική και επιδεχόμενη μεταβολής.
Στις μελλοντικές γενιές, η θανάσιμη εξάρτηση τεράστιων ανθρώπινων μαζών από μερικούς που εξουσιάζουν τα μεγάλα εργοστάσια, τα εργαλεία ολονών, δεν θα μοιάζει λιγότερο παράξενη από ότι σε εμάς η δουλεία. Και όχι λίγες προσπάθειες θα αφιερώνουν για να βρουν πώς αυτή η σχεδόν σε όλους ανυπόφορη κατάσταση μπόρεσε ωστόσο να διατηρηθεί τόσο καιρό, σημείωνε χαρακτηριστικά ο Μπρέχτ. Παραξένισμα και ιστορικοποίηση αποτελούν μέρος της φημισμένης αποστασιοποίησης που αποσκοπεί στο να μην ταυτίζεται ο θεατής με τους χαρακτήρες και να μην παρασέρνεται και μαγεύεται από όσα διαδραματίζονται στη σκηνή, όπως γίνεται στο κλασικό θέατρο, ώστε να μπορεί να αναλύει κριτικά τα κοινωνικά γεγονότα που παρασταίνονται. Η αποστασιοποίηση αποτελεί θεατρική εφαρμογή του διαλεκτικού νόμου της άρνησης, πλησίασμα στην αρχή του θεατή στα πρόσωπα του έργου, ξάφνιασμα και απομάκρυνση στη συνέχεια για να μπορέσει να τα παρατηρήσει από απόσταση και μέσα στο κοινωνικό τους πλαίσιο και ξαναπλησίασμα ώστε να τα κατανοήσει πολύ πιο ολοκληρωμένα. Όλες ωστόσο αυτές οι αισθητικές κατηγορίες, παραξένισμα, ιστορικοποίηση, αποστασιοποίηση, αποξένωση, δεν πρέπει να αντιμετωπίζονται μεμονωμένα. Αποτελούν στοιχεία μιας ενιαίας μεθοδολογίας και μιας συνολικής σύλληψης της παράστασης, που δεν αντιπροσωπεύει μόνο ένα διαφορετικό περιεχόμενο, αλλά και μια διαφορετική αισθητική αντίληψη. Το παίξιμο των ηθοποιών, ο χορός και το τραγούδι έχουν αποφασιστική σημασία στο έργο του Μπρέχτ, γιατί είναι τα δύο κλειδιά της παράστασης, μέσα από τα οποία αποκαλύπτεται η αλήθεια για την πραγματικότητα και όχι οι ιδέες που έχουν γι' αυτοί οι χαρακτήρες του έργου. Έτσι, οι ηθοποιοί μπαινοβγαίνουν στο ρόλο τους. Η κύρια πλευρά, όμως, είναι να τον δείχνουν αντί να τον ζουν. Να αντιπαρατίθενται διαλεκτικά στους χαρακτήρες, να παίρνουν θέση απέναντι στις συμπεριφορές και τα λεγόμενά τους, να τις επικροτούν ή να τις επικρίνουν. Βασικό εργαλείο αυτής της νέας υποκριτικής είναι και η κοινωνική χειρονομία, το κοινωνικό γκέστους, όπου με τη γλώσσα του σώματος ο ηθοποιός υποδηλώνει πολύ περισσότερα από ό,τι με τα λόγια για την κοινωνική θέση και στάση του χαρακτήρα που παρουσιάζει. Σε διαλεκτική αντίθεση προς το κείμενο που εκφράζει τις ιδέες, τις αντιλήψεις των χαρακτήρων για την πραγματικότητα και όχι τις πραγματικές κοινωνικές σχέσεις τους, βρίσκεται και η μουσική, τα τραγούδια, που αντί να δημιουργούν ατμόσφαιρα, σχολιάζουν και συμπεραίνουν, καθοδηγώντας τη σκέψη του θεατή. Ο ισχυρός φωτισμός, τα σκοτεινά κοστούμια, τα σκηνικά που σταδιακά μεταβάλλονται, συντελούν σε μια ακόμη πιο πλούσια καθολική συνεργασία όλων των εκφραστικών θεατρικών μέσων για να φωτιστούν στη σκηνή οι νόμοι της παγκόσμιας τάξης αταξίας που δεν χτυπούν τυφλά. «Φίλος σας είναι η αλλαγή, η αντίφαση είναι ο σύμμαχός σας», έγραφε επιγραμματικά ο Μπρέχτ. Και είναι αλήθεια πως για να παρουσιαστεί ο κόσμος ως επιδεχόμενος αλλαγή, δεν μπορεί παρά να επισημανθούν οι αντιφάσεις τους, γιατί αυτές είναι που τον μεταβάλλουν, καθώς σε κάθε κοινωνικό φαινόμενο είναι ένα πεδίο προσωρινά ισορροπημένων συγκρούσεων, που η υπέρβασή τους οδηγεί σε μια ανώτερη κοινωνική μορφή. Η αλλαγή δηλαδή στο Μπρέχτ δεν είναι η αυξομοίωση, η μεταρρύθμιση, η επανάληψη με άλλη μορφή, αλλά το ποιοτικό άλμα που έρχεται μέσα από τη συσσόρευση, κλιμάκωση και κορύφωση αφόρητων πιεστικών αντιφάσεων, αρκεί η εργατική τάξη και τα άλλα καταπιεζόμενα στρώματα να βάλουν το χέρι τους για να τις υπερνικήσουν. Έτσι, στο μπρεχτικό θέατρο, η κοινωνική ζωή δεν είναι κάτι ενιαίο, κάτι μονοσήμαντο, αλλά μια ζωντανή, αντιφατική πραγματικότητα, όπως και ο μπρεχτικός ήρωας, που δεν μένει αμετάβλητος και αναλύωτος. Ο χαρακτήρας αναδύεται από την κοινωνική λειτουργία του ατόμου
και μεταβάλλεται όταν μεταβληθεί αυτή η λειτουργία. Βλέπουμε, για παράδειγμα, τη μάνα στο ομώνυμο έργο του Μπρέχτ, στην αρχή να είναι καχύποπτη απέναντι στους επαναστάτες. Σταδιακά όμως αλλάζει και παίρνει ενεργά μέρος στην υπόθεσή τους. Η αποφασιστική, μάλιστα, στιγμή της αλλαγής της δεν είναι στην πρωτομαγιάτικη απεργία, όπως επισημαίνουν οι μελετητές του Μπρέχτ, αλλά στο μάθημα πολιτικής οικονομίας, όταν μαθαίνει τη διαφορά της ιδιοκτησίας σε αντικείμενα προσωπικής χρήσης από την ατομική ιδιοκτησία στα μέσα παραγωγής, τα εργοστάσια, τις μηχανές, τα εργαλεία. Και εδώ φαίνεται και η τεράστια σημασία που ο Μπρέχτ αποδίδει στον ιδεολογικό εξοπλισμό ως όρο για τη συνειδητή συμμετοχή στο εργατικό και κομμουνιστικό κίνημα. Έχουμε πάλι συνηθίσει να θεωρούμε τους βιομήχανους άκαμπτους και σκληρούς, ενώ στην Αγία Ιωάννα των Σφαγείων βλέπουμε με έκπληξη το μεγαλοβιομήχανο Μάουλερ να γίνεται κάποιες στιγμές τρυφερός. Όταν όμως τον καλεί το συμφέρον της τάξης του, αλλάζει. Οι ταξικές εξαρτήσεις προφανώς είναι πολύ πιο ισχυρές από τις προσωπικές αδυναμίες. Το πιο αντιφατικό πρόσωπο στο έργο του Μπρέχτ είναι η μάνα Κουράγιο, υπόδειγμα μικροαστισμού, διχασμένη ανάμεσα στη μητρική αγάπη και το εμπορικό επιχειρηματικό πνεύμα να κερδίσει κι αυτή κάτι της από τον πόλεμο, χωρίς να συνειδητοποιεί ότι για να αποκτήσεις μεγάλο μερτικό από αυτόν, πρέπει να κρατάς μεγάλο μαχαίρι. Τα έργα που τη μουσική τους θα ακούσουμε απόψε δεν συγκεντρώνουν όλα τα στοιχεία που περιγράφηκαν μέχρι εδώ και αφορούν τα όριμα έργα του Μπρέχτ, γραμμένα μετά την αυτοεξορία του το 1933. Η άνοδο και η πτώση της πόλης Μαχαγκόνη γράφτηκε από το 1927 ως το 1929, η όπερα της Πεντάρας το 1928 και το Στρογγυλοκέφαλη και Σουβλεροκέφαλη άρχισε να γράφεται το 1932. Η όπερα της Πεντάρας σε μουσική Κουρτ Βάιλ και λιμπρέτο του Μπρέχτ, που η υπόθεσή της εκτιλήσεται στη Βικτοριανή εποχή, στην ουσία αναφέρεται στην πρωταρχική συσσόρευση του κεφαλαίου που ο Μάρξ το περιγράφει να γεννιέται βουτυγμένο από την κορυφή ως τα νύχια στο αίμα και τη βρωμιά. Στο έργο μεταφορικά η πρωταρχική συσσόρευση γίνεται από ένα κακοποιό και έναν απατεώνα που ο πρώτος έκλεβε ακόμα και δολοφονώντας και ο δεύτερος λίστευε μέσω μιας εταιρείας ζητιάνων που είχε συστήσει από στρατολογημένους άνεργους μεταφιεσμένους σε σακάτιδες. Στο τέλος, οι δύο τους συμφωνούν ότι πιο εύκολο θα τους είναι, αντί να ρυψοκινδυνεύουν ληστεύοντας παράνομα, να ιδρύσουν μια τράπεζα για να μπορούν νόμιμα πια να ληστεύουν. Μνημειώδης έμεινε η φράση που ο ληστής και δολοφόνος Μακίθ εξοστομίζει μπροστά στην κρεμάλα. «Κυρίες και κύριοι, σκεφτείτε, τι είναι η ληστεία μιας τράπεζας μπροστά στην ίδρυσή της και τι η δολοφονία ενός ανθρώπου μπροστά στην πρόσληψή του». Η όπερα απευθύνθηκε στο συνηθισμένο αστικό κοινό που την αντιμετώπισε σαν ένα εύγεστο ψέμα και χωρίς να ενοχληθεί καθόλου την απόλαυσε. Παρόλο το βάθος της γνώσης και στις δομές του καπιταλισμού που είχε ο Μπρέχτ, το έργο αυτό κινείται στη σφαίρα της κυκλοφορίας, εμπορικό και τραπεζικό κεφάλαιο, χωρίς οι πηγές του πλουτισμού να γίνονται τελείως καθαρές, πράγμα που ξεπερνά θεαματικά στην Αγία Ιωάννα των Σφαγείων, γραμμένη μεταξύ του 1929 και του 1931. Πολύ πιο έντονη είναι η παροδία του καπιταλισμού στο σύγχρονο και τελευταίο στάδιο της παρακμής του, στην όπερα των Μπρέχτ και Βάιλ, «Άνοδος και πτώση της πόλης Μαχαγκόνη». Εδώ παρουσιάζεται μια πόλη βυθισμένη στη σύψη και τη διαφθορά, όπου τα πάντα επιτρέπονται. Η ανομία, ο πληρωμένος έρωτας, κυρίως όμως η καταπίεση και η εκμετάλλευση των αδύναμων από τους δυνατούς. Το μόνο που δεν επιτρέπεται είναι να μην έχεις χρήμα.
Στις σημειώσεις του ο Μπρέχτ τονίζει ότι η όπερα Μαχαγκόνη μπορεί ίσως να διατηρεί το απολαυστικό γευστικό στοιχείο που αρμόζει σε μια όπερα. Έχει ωστόσο σκοπό να αλλάξει την κοινωνία, κάθεται ας πούμε στο παλιό κλαρί, ώστε να μπορέσει να το πριονίσει. Προς επιβεβαίωση της πεποίθησής του ότι η τέχνη δεν μπορεί όλους να τους ενώνει, να είναι συμφιλιωτική, το κοινό των Αστών αυτή τη φορά δεν παγιδεύτηκε, δεν αποδέχτηκε να αποκαλύπτεται τόσο ομά το βασικό τους κίνητρο, το χρήμα, και αποδοκίμασε την παράσταση. Τότε είναι που έγινε και η οριστική ρήξη του Μπρέχτ με το αστικό θέατρο, καθώς και η αλλαγή στο χαρακτήρα του θεάτρου του, που από εύγεστο έγινε διδακτικό. Στα διδακτικά έργα που κατά τον Μπρέχτ και τον σπουδαίο κομμουνιστή συνθέτη Άισλερ επιστήθη ο φίλο του Μπρέχτ που έγραφε τη μουσική τους, τα διδακτικά έργα δεν προορίζονταν για το κοινό, αλλά για την εκπαίδευση των ηθοποιών που συνήθως αποτελούνταν από κομμουνιστές επαγγελματίες επαναστάτες, κομματικούς εργάτες, νεολαίους λαϊκών ενώσεων, ενώ η εργατική χοροδία του θεάτρου έφτασε να αριθμεί ακόμα και 300 μέλη στο έργο το μέτρο. Συγγνώμη. Το θεατρικό στρογγυλοκέφαλη και μυτεροκέφαλη σε μουσική Άισλερ εντάσσεται στα διδακτικά έργα και έχει τη μορφή παραμυθιού. Το περιεχόμενό του όμως κάθε άλλο παρά παραμυθένιο είναι. Η δια επικαιρότητά του είναι πραγματικά εκπληκτική. Η υπόθεση εκτυλίσσεται σε μια μυθική χώρα σε περίοδο οικονομικής κρίσης υπερσυσσόρευσης, όπου παρά την αυθονία της παραγωγής, οι αγρότες έχουν εξαντληθεί από την πείνα και εξεγείρονται κατά των συφλικάδων που σε συνεργασία με το κράτος αντιπροσωπευόμενο από τον αντιβασιλιά απαιτούν όλο και μεγαλύτερους φόρους στα μισθώματα. Σαν ίστατη προσπάθεια του κράτους να καταστήλει την εξέγερση που ολοένα και περισσότερο φουντώνει, καλείται ένας τύπος που παραπέμπει στο Χίτλερ, ο οποίος ως λύση προτείνει την αντικατάσταση της ταξικής πάλης με τη φυλετική διαίρεση ανάμεσα στους κατοίκους της χώρας που έχουν στρογγυλό κεφάλι και σε εκείνους που το κεφάλι τους είναι σουβλερό. Και την πετυχαίνει. Κάτι δηλαδή σαν αυτό που επιχειρείται σήμερα με την αξιοποίηση διάφορων υπαρκτών αντιθέσεων φύλου, σεξουαλικού προσανατολισμού, φυλής, εθνικότητας κλπ. Για να μετατοπίζεται η προσοχή από την κύρια αντίθεση κεφαλαίου εργασίας και να αποτρέπεται η συνειδητοποίηση των κοινών συμφερόντων όλων των εργαζομένων ανεξάρτητα από το σεξουαλικό προσανατολισμό, το φύλο, το έθνος, τη θρησκεία κλπ. Το έργο καταλήγει με την καταστολή της εξέγερσης και τον απαγχωνισμό των ανυπάκων κατοίκων, ανεξάρτητα αν είχαν μυτερά ή στρογγυλά κεφάλια, την ίδια ώρα που οι μυτεροί και στρογγυλοί τσιφλικάδες τρογόπιναν μαζί με τον αντιβασιλιά δίπλα στην κρεμάλα. Το δίδαγμα του έργου είναι ότι για να μπορέσει η εργατική τάξη να αντιμετωπίσει την καπιταλιστική επιθετικότητα, θα πρέπει να χειραφετηθεί από την αστική, να αποκτήσει συνείδηση ως τάξη για τον εαυτό της, όπως το κάνουν οι αστεί που μπροστά στο κοινό ταξικό συμφέρον τους δεν λογαριάζουν αν είναι μυτερά ή πλατιά τα κεφάλια, παραμερίζουν εντελώς τους ανταγωνισμούς τους και συνενώνονται. Το τέλος όμως του έργου είναι ελπιδοφόρο, με τον αντιβασιλιά να τον δέρνει αμφιβολία για το αν θα συνεχίσει να κοιμάται ήσυχο στο κρεβάτι του ή θα έρθει η μέρα που η βροχή θα πέφτει από κάτω προς τα πάνω. Δηλαδή η μέρα που ο κόσμος θα γυρίσει ανάποδα και τη βροχή θα τη ρίχνουν οι από κάτω, οι αδικημένοι στους από πάνω αδικητές τους. Για μας τους θεατές που σε αυτό το παραμύθι και σε όλα τα έργα του Μπρέχτ
βλέπουμε ολοζώντανα τη σημερινή κοινωνία και τον εαυτό μας, δεν απομένει παρά να σκεφτούμε και να δώσουμε απαντήσεις στο τι πρέπει να κάνουμε για να μας βρει πιο πολλούς και πιο δυνατούς εκείνη η μέρα. Το χρωστάμε άλλωστε στον Μπρέχτ, που αφιέρωσε τις καλύτερες σκέψεις του να μας προετοιμάσει για τους σεισμούς που μέλλονται να έρθουν. Σας ευχαριστώ.